Άρη, ξεκινάω. Καλή σας ημέρα. 30η τακτική συνεδρίαση της Δημοτικής Επιτροπής. Παρόντες είναι ο κύριος Δήμαρχος, ο κύριος Γκίνης, ο κύριος Κόκαλης, ο κύριος Παπαϊωάννου, ο κύριος Αμουρέλης, η κυρία Νίκα, η οποία αναπληρώνει τον κύριο Σιαμπάνη και απόν ο κύριος Σταμάτης. Πριν τα θέματα της ημερήσιας διάταξης, έχουμε ένα θέμα εκτός ημερήσιας διάταξης που αφορά την παράταση ισχύως της οικονομικής προσφοράς και της εγγυητικής επιστολής του οικονομικού φορέα με επωνυμία ΖΙΤΑ Κατανόνιμη Τεχνική Εμπορική Βιομηχανική Εταιρεία, η οποία ήταν οριστικός ανάδοχος του ηλεκτρονικού δημόσιου διαγωνισμού με τίτλο «Βελτίωση και αναζωογόνηση του αστικού περιβάλλοντος μέσω πιλωτικών και άλλων περιβαλλοντικών παρεμβάσεων» στο πλαίσιο συμβολής της απορρίπανσης της ΛΑΠ Ασοπού. Όπως καταλαβαίνετε, υπάρχει σχετική εισήγηση από την Οικονομική Υπηρεσία, με την οποία ζητείται να αιτηθεί ο Δήμος στην παράταση ισχύως οικονομικής προσφοράς, μέχρι να ενταχθεί το συγκεκριμένο σε νέο πρόγραμμα. Ομόφωνα. Ομόφωνα. Ημερήσια διάταξη. Πρώτο θέμα. Λήψη απόφαση για την έγκριση και παραλαβή της μελέτης με τίτλο «Μελέτης πυρασφάλειας σχολικών συγκροτημάτων». Έχετε λάβει την αντίστοιχη εισήγηση από την Τεχνική Υπηρεσία, η οποία εισηγείται τη συνολική παραλαβή της μελέτης που εκπονήθηκε από τον μελετητή Θωμά Παπαστεριάδη. Ομόφωνα. Δεύτερο θέμα. Λήψη απόφαση για αποδοχή ποσού 580 ευρώ, το οποίο αφορά στην επιχορήγηση από τον ΟΑΕΔ για τις δαπάνες λειτουργία του Γραφείου Ανταποκριτή της Δημοτικής Ενότητας Συνοφύτων για το έτος 2023. Ομόφωνα. Τρίτο θέμα. Λήψη απόφαση για την αποδοχή ποσού 13.045 ευρώ και 9 λεπτών, το οποίο αφορά σε πρόστιμα του κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Ομόφωνα. Τέταρτο θέμα. Λήψη απόφαση για την αποδοχή ποσού 2.272 ευρώ, το οποίο αφορά στην επιχορήγηση προγράμματος ειδικό πρόγραμμα ενίσχυσης εργοδοτών για πρόσληψη 2.000 ανέργων ΑΜΕΑ κλπ. Από ΟΑΕΔ. Ομόφωνα. Πέμπτο θέμα. Λήψη απόφαση για αποδοχή ποσού 13.270 ευρώ, το οποίο αφορά στην κατανομή από ΚΑΠ της δεύτερης δόσης για το πρόγραμμα βοήθεια στο σπίτι. Ομόφωνα. Έκτο θέμα. Λήψη απόφαση για αποδοχή ποσού 39.660 ευρώ και 17 λεπτών, το οποίο αφορά στην επιχορήγηση παιδικών βρεφονιπιακών σταθμών για τη δράση, προώθηση και υποστήριξη παιδιών για ένταξη στην προσχολική εκπαίδευση και την πρόσβαση παιδιών σχολικής ηλικίας, εφήβων και ατόμων με αναπηρία σε υπηρεσίες δημιουργικής απασχόλησης, περίοδο 2023-2024. Ομόφωνα. Έβδομο θέμα. Λήψη απόφαση για αποδοχή ποσού 168.600 ευρώ, το οποίο αφορά στην επιχορήγηση προγράμματος απασχόλησης μακροχρόνιων ανέργων ηλικίας 55-67 ετών σε δήμους από τον ΟΑΕΔ. Ομόφωνα. Όγδοο θέμα. Λήψη απόφαση για αποδοχή ποσού 86.194 ευρώ και 35 λεπτών, το οποίο αφορά στην επιχορήγηση για το Κέντρο Κοινότητας Δήμου Τανάγρας. Ομόφωνα. Ένατο θέμα. Λήψη απόφαση για την απαλλαγή υπαλλήλου από τον ορισμό του ως υπόλογο ίσπραξης χρηματικού εντάλματος προπληρωμής αφορά την υπάλληλο κυρία Δημητρακοπούλου. Έχετε τα σχετικά δικαιολογητικά. Ομόφωνα. Δέκατο θέμα. Λήψη απόφαση για απαλλαγή υπαλλήλου από τον ορισμό του ως υπόλογο ίσπραξης χρηματικού εντάλματος προπληρωμής. Ομοίως για τον κύριο Μάρη. Ομόφωνα. Ενδέκατο θέμα. Λήψη απόφαση για την έγκριση της απόδοσης λογαριασμού από την κυρία Φούκη Διαμάντο, υπόλογο της πάγιας προκαταβολής του Δήμου Τανάγρας. Ομόφωνα. 12ο θέμα. Λήψη απόφαση για την απαλλαγή υπολόγων πάγιας προκαταβολής αφορά τους προέδρους των τοπικών κοινοτήτων. Ομόφωνα. Να ρωτήσω κάτι σε αυτό, δεν θυμάμαι καλά. Σε τρόμαξα τόση ώρα που είχαμε μιλήσει. Πόσες παγίες δικαιούται κάθε πρόεδρος, μία το μήνα? Μία το χρόνο δικαιούνται βάσει νόμου? Όχι, απλά και... Δηλαδή, αν ένας τις αξιοποιήσει και τις δικαιολογήσει, γιατί πρέπει να δικαιολογούνται τιμολογημένες, υποθέτω. Μπορεί κάθε πρόεδρος να ζητάει παγία κάθε 2 μήνες, ας πούμε? Μπορεί. Αλλά δεν μπορεί να το δικαιολογήσει εύκολα. Αρκεί να μπορεί να το δικαιολογήσει. Δεν το δικαιολογεί γι' αυτό. Okay. Θα σου το εξηγήσω μόλις τελειώσει. Και λειτουργικά δηλαδή έχει αποδειχτεί ότι ο καθένας παίρνει μία το χρόνο. Μόλις τελειώσει, θα σου το εξηγήσω. Μπορεί και 2. Να σου εξηγήσω μετά. Μακάρι να μπορούσαν όλοι να παίρνουν μία το μήνα. Να σου το εξηγήσω όμως μόλις τελειώσει. Να σου το εξηγήσω μόλις τελειώσει το Δημοτικό Συμβούλιο. Θα σου το εξηγήσω μετά γιατί έχει δίκιο.
Και εσείς και στη δικιά σας την παγία το ίδιο ισχύει? Μία. Ευχαριστώ. Θα απαντήσω στο τέλος, μόλις τελειώσει. Άρα το 12ο θέμα ομόφωνα. Συνεχίζουμε. 13ο θέμα. Λήψη απόφασης για την έγκριση των τεχνικών προδιαγραφών και την κατάρτιση των όρων δημοπράτησης για την υπηρεσία με τίτλο Χημικές και Μικροβιολογικές Αναλύσεις Νερών και Περιβαλλοντικών Δειγμάτων. Όπως θα έχετε δει και στην εισήγηση, αφορά τη διενέργεια ανοιχτού διαγωνισμού με κριτήριο κατακύρωσης την πλέον συμφέρουσα από οικονομική άποψη προσφορά. Ναι. Ο κύριος Παπαϊωάννου έχει το λόγο. Καλημέρα σε όλους και όλες εδώ. Εδώ έχουμε κάποιες ερωτήσεις, γιατί βρίσκουμε υπερβολική τη δαπάνη. Είδαμε όμως ότι και πέρσι και φέτος είμαστε στη Eurofins, δήμαρχε, στην ίδια εταιρεία. Ναι. Θέλω να πω ότι πριν λίγες μέρες περάσαμε ένα πολύ μεγάλο έργο στον προϋπολογισμό 347.200, προσέξτε, το οποίο εδώ θεωρούσαμε σχεδόν δεδομένο ότι θα υπήρχαν μέσα και αυτές οι αναλύσεις. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί είναι πάρα πολλά τα λεφτά. Ο ανάδοχος, αυτά που χρησιμοποιείται ανταλλακτικά είναι δικά μας και όχι δικά του, όπως λέει εδώ στην σύμβασή του. Ήθελα να σας ρωτήσω, το προσωπικό είναι του ανάδοχου για αυτό το έργο που περάσαμε πρόσφατα? Όχι, μιλάω για το προηγούμενο και θα σας το συνδέσω. Το άλλο είναι μόνο προσωπικό δικό του, καμία σχέση εμείς. Η λειτουργία και όλα θα είναι... Ωραία. Θεωρώ ότι θα έπρεπε να υπήρχε μέσα, κάνοντας μια έρευνα, θεωρώ ότι θα έπρεπε να υπήρχαν μέσα και με τόσα χρήματα, με 350.000, και οι αναλύσεις. Με 2 βάλτες δεν μπορεί να είναι. Και θα σας πω γιατί. Ανέσυρα από το ίντερνετ, από το Κιμβής, τις συμβάσεις όμορων δήμων και μικρών και μεγάλων. Στον Οροπό, ας πούμε, αντίστοιχο έργο που σε εμάς έρχεται, νομίζω, 105.000, κυρία Πίκου, με το ΦΠΑ. Για το παλιό έργο ή για αυτό? Όχι, για τις χημικές αναλύσεις που περνάμε σήμερα. 105.000. Στον Οροπό, 29.000 αντίστοιχο έργο. Χημικές αναλύσεις. Ο Οροπός δεν έχει γεωτρήσεις. Και δεν πάει σε μία ή δύο. Ωραία. Θα σας καλύψω. Στον απλό να ακούσετε εσείς, καθηγητής, έχει δικές της δημοτικές γεωτρήσεις. Ο Οροπός... Και οι αναλύσεις, πού κολλάει? Ότι οι αναλύσεις, δηλαδή, γιατί έχει λιγότερο κόστος? Επειδή είναι δικές της? Εσείς κρίνετε. Καταλαβαίνετε, δεν θέλω να... Εμείς εδώ έχουμε 5 δηληστήρια. Η Χαλκίδα πόσα έχει? Πάρα πολλά. Ναι, εμείς στις χημικές κάνουμε διαγωνισμό καταρχήν, δεν είναι ανάθεση. Το αντιλαμβάνομαι. Απλά, αν με αφήσετε, να σας δώσω κάποια στοιχεία. Η Αίγινα... Διαγωνισμός μπορεί να έρθει με 60 λεπτά. Σας καταλαβαίνω, μισό λεπτό. Η Αίγινα έχει 18.000. Δεν ξέρω αν είναι διαγωνισμός, είναι απευθείας ανάθεση, θα το δούμε αυτό. Εγώ δίνω τα άλλα στοιχεία. Η Αίγινα έχει 18.000. Η Ερέτρια 8.000. Η Χαλκίδα, που σίγουρα είναι μεγαλύτερη γιατί έχει και την Αρτάκη, έχει και το Βασιλικό κτλ. Ξέρετε πόσο δίνει? 95.000. Θεωρείτε... Το Βασιλιατάκι είναι μόνη της. Δεν είναι μόνη της. Όχι. Το Βασιλικό είναι άλλο. Ο Βασιλικό είναι Δήμος Χαλκίδας. Ναι, αλλά Αρτάκη είναι άλλη. Θέλω να πω... Όχι, λέω είναι Δήμος... Για ποιο θέμα μιλάτε? Για το σημερινό? Για τις αναλύσεις, το σημερινό μιλάω. Το σημερινό είναι διαγωνισμός κανονικός. Οι χημικές αναλύσεις, λοιπόν, σε εμάς κοστίζουν 105.000 με το ΦΠΑ. Προϋπολογισμό κάνει. Είναι βάση του νόμου, ζητάει ορισμένα πράγματα. Ναι. Δεν μπορεί να το πάει. Κάνει προϋπολογισμό. Το καταλαβαίνω, μου κάνει όμως εντύπωση. Οι μελέτες βγαίνουν βάσει κυβερνητικών αποφάσεων. Ναι, ρε παιδιά. Θα το χτυπήσουν και όπως την πάρει. Την ίδια γλώσσα μιλάμε. Και ρωτάω εγώ τώρα. Τώρα τη Χαλκίδα, μπορεί η Χαλκίδα να μην έχει βάλει ορισμένες αναλύσεις που έχουμε βάλει εμείς. Μπορεί να έχουν βάλει ορισμένα και κάπου δεν έχουν. Δηλαδή, συγγνώμη, για το νερό η Χαλκίδα δεν φροντίζει όσο φροντίζουμε εμείς και κοστίζει 95.000 ευρώ της Χαλκίδας και 105 εμάς. Δεν κοστίζει 95. Είναι διαγωνισμός. Διαγωνισμός είναι. Για την ίδια δουλειά κάποιοι δήμοι δίνουν... Κρίνει στις μελέτες. Άλλο μελέτη, μπορεί να έχει άλλη μελέτη. Εμείς θα ζητάμε κάτι άλλο. Βάσει της μελέτης βγαίνουν και τα ποσά. Ωραία. Κανένας αυθαίρετα. Ωραία. Πείτε μας εσείς, λοιπόν, τι παραπάνω μελέτες ζητήσατε και τι υλικά θα μας έχουν οι εξετάσεις να εξετάσουν, που η Χαλκίδα δίνει τα ίδια λεφτά με εμάς και δίνει 8.000 η Ερέτρια και δίνει 15.000 η Αίγινα.
Ορίστε. Πάρτε την να δείτε. Έχει τα ίδια. Έχει τα ίδια. Χημικός δεν είμαι. Χημικός δεν είμαι. Εμείς την καταψηφίζουμε αυτή τη μελέτη. Κύριος Καρίγιαννης, καλά κάνετε να την καταψηφίσετε. Εγώ χημικός δεν είμαι, αλλά σας έδωσα κάποια συγκριτικά ποσά. Λοιπόν, αν μας αποδείξετε εσείς... Κατά πλειοψηφία και θα τον πατήσει εγγράφος ο κύριος Καρίγιαννης. Λίγο, Συγκριτικά δεν μπορούμε να έχουμε κάποιες τιμές. Δηλαδή ο Δήμος Οροπού, ο Δήμος Χαλκίδας, ο Δήμος Αίγυπτου. Δηλαδή το νερό δηλαδή εκεί είναι πιο καθαρό, θέλει λιγότερες αναλύσεις, ενώ εδώ εμάς είναι πιο βρώμικο. Καταρχήν, πόσο χρόνο έχω κάνει δημοτικός σύμβουλος, μετράει ο ωφέλιμος χρόνος. Ο χρόνος που ασχολείσαι και θες να μάθεις και πώς τον εκμεταλλεύεσαι. Γιατί και άλλος που έχει 30 χρόνια αναλογικά θα πρέπει να ξέρει τα 5. Λοιπόν, 2,5 και 2,5 που ήμουνα 5. Ήμουνα πάλι την ίδια σχολή είχα. Λοιπόν, αυτός ο διαγωνισμός που λέτε, μπορείτε να νομίζω ότι είναι μέσω κιδμής, είναι με απευθείας διαπραγμάτευση, δεν είναι με προσφορές. Είναι με τη διαδικασία της απευθείας διαπραγμάτευσης, έχω την εντύπωση. Ναι. Α, με την OPTS, ναι, συγγνώμη. Είναι το επόμενο, συγγνώμη. Μειοψηφούν ο κύριος Παπαϊάννου και ο κύριος Σαμουρέλης. 14ο θέμα. Λήψη απόφασης για την έγκριση σύναψης σύμβασης για παροχή υπηρεσίας με τίτλο «Συντήρηση εφαρμογών λογισμικού με τη διαδικασία της διαπραγμάτευσης χωρίς δημοσίευση λόγω αποκλειστικότητας και έγκριση των τεχνικών προδιαγραφών σύμφωνα με το άρθρο 32 παράγραφος 2β του νόμου 4412». Είναι πολύ καλή εταιρεία. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Έχουμε ένα παράπονο υπηρεσίες μου. Όχι, εντάξει, συμφωνούμε. Γιατί η απευθείας διαπραγμάτευση δικαιολογείται αν υπάρχει μια εταιρεία με εξειδίκευση και είναι από τις ελάχιστες που έχει ή το κατεπήγον. Αυτή είναι από τις ελάχιστες. Λόγω αποκλειστικότητας. Οπότε συμφωνούμε. Ομόφωνα το 14ο. 15ο. Λήψη απόφαση για αντιστοίχηση των τραπεζικών λογαριασμών ειδικού σκοπού με τους υπολόγους για ίσπραξη της πάγιας προκαταβολής διευθυντές των σχολικών μονάδων. Έχετε πάρει την κατάσταση με τους διευθυντές και τα αντίστοιχα IBAN. Ναι, ένα θέμα που είναι και σημερινό, δεν ξέρω αν το έχετε δει, στη λογοδοσία. Ναι. Τι γίνεται με την πάγια προκαταβολή, γιατί έχουμε αργήσει τόσο πολύ. Έρχεται σήμερα να γίνει αυτή η ενέργεια που έπρεπε να έχει γίνει από μήνες. Εδώ θα πρέπει να μιλάμε για το πόσα χρήματα έχουμε δώσει ως πάγια προκαταβολή στα σχολεία και πώς τις ανανεώνουμε και μιλάμε τώρα να αντιστοιχίσουμε τους αριθμούς iBank στα σχολεία. Οι αριθμοί και οι λογαριασμοί αυτοί, ποιοι είναι οι υπόλογοι, μπορείτε να μας απαντήσετε. Διευθυντές του σχολείου. Όχι. Διαχειριστές είναι οι διευθυντές του σχολείου. Οι υπόλογοι. Υπόλογοι είναι ο Δήμος. Γι' αυτό και είναι ακατάσχετοι οι λογαριασμοί αυτοί. Αυτή την εντύπωση έχω, θα τα πούμε και το βράδυ. Παρ' όλα αυτά, έχετε να μου πείτε κάτι γιατί δεν έχουμε δώσει και καλούμαστε να κάνουμε μια ενέργεια που έπρεπε να την είχαμε κάνει τουλάχιστον από το Σεπτέμβριο. Εννοείται πως ψηφίζουμε. Εγώ από ό,τι ρώτησα στις οικονομικές υπηρεσίες, η υπεύθυνη ήταν η τράπεζα. Και προχθές πήγα στην τράπεζα, η διευθύντρια προσπαθούσε να βγάλει ακόμα. Θα απαντήσουμε το απόγευμα. Το 15. Ομόφωνα. Μόνο μία παρέμβαση παρακαλώ. Στο 14ο θέμα να πούμε λίγο και τα μέλη της Επιτροπής, δεν σας το είπα εκείνη την ώρα. Τακτικά μέλη κυρία Δαύρη, κυρία Σταματέλου και κυρία Σαλεμή. Και αναπληρωματικά μέλη κυρία Δημητρακοπούλου, κυρία Κουφουδάκη και ο κύριος Αδάμ. Είναι για το 14, δεν σας είπα την Επιτροπή για τα λογισμικά.
Λοιπόν, και το 16ο θέμα, λήψη απόφαση για την απευθείας ανάθεση εντολής σε δικηγόρο, άσκηση αίτησης ακύρωσης κατά της υπαρίθμη ΠΕΝ 42-19, κάθετος 17-17, κάθετος 13-11-24, απόφαση των Υπουργών Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών, Εσωτερικών Υγείας, Υποδομών και Μεταφορών, Περιβάλλοντος και Ενέργειας, Ανάπτυξης, Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής, που αφορά στην έγκριση του αναθεωρημένου Εθνικού Σχεδίου Διαχείρισης Επικίνδυνων Αποβλήτων. Η πρόταση είναι για τον κύριο Τρίφωνα Κόλια, η αμοιβή 5.943 και 32. Είναι για την προσφυγή που μας εξέπληξε άλλη μια φορά η κυβέρνηση και έκανε ΦΕΚ το να υποδεχτούμε και να αποδεχτούμε, αλλά εμείς ευελπιστούμε στην ελληνική δικαιοσύνη και γι' αυτό ξαναπροσφεύγουμε κατά του ΦΕΚ ότι το χιτέα χιτβά δεν είναι όπως τα είπε ο κύριος Γιαλούρης προχθές, είναι σαφέστατο ότι είναι μόνο για όλη την Ελλάδα, δεν είναι για το εξωτερικό. Εμείς διαφωνούμε κάθετα. Την επόμενη μέρα ενημερώσαμε τον κύριο Κόλια, με είχε ενημερώσει και με ρώτησε και ο κύριος Σαμορέλης και ο κύριος Παπαϊάνου. Δεν είχα ενημέρωση, με ξαναέστειλε χαρτί και αμέσως κάναμε την οικονομική για να δώσουμε την εντολή να κάνει την προσφυγή εμπρόθεσμα για να διεκδικήσουμε το δίκαιο, όχι το δικό μας μόνο, και όλων των δημοτών.